Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint, καθώς οι εξελίξεις στα εσωτερικά και στα διεθνή μέτωπα είναι ραγδαίες. Μαζί μας για να τις συζητήσουμε είναι ο κύριος Δημήτρης Απόκης, διεθνολόγος, γεωπολιτικός αναλυτής και δημοσιογράφος, εξειδικευμένος σε θέματα αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής και διεθνούς οικονομίας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσουμε σήμερα από τα εσωτερικά μας θέματα, τα οποία απασχολεί το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ τελευταίο, με εξελίξεις καθημερινά, σχεδόν κάθε εβδομάδα, με μια γενικότερη κατάσταση απογοήτευσης στην κοινωνία. Και θα θέλαμε να μας πείτε το σχόλιο σας καταρχάς για την κατάσταση αυτή, αλλά και κατά πόσο επηρεάζει τη διεθνή μας θέση και σαφέστατα τη διεθνή μας εικόνα. Κοιτάξτε να δείτε, πραγματικά είναι έτσι όπως το περιγράφετε. Αυτό που εγώ θα έλεγα είναι ότι είναι πραγματικά τραγικό σε μια εποχή που στο σύνολο του πλανήτη και ειδικά στο δυτικό κόσμο τα πάντα αλλάζουν, οι εξελίξεις είναι ραγδαίες, οι αποφάσεις που λαμβάνονται είναι κομβικές για το μέλλον όλων των χωρών και συνολικά του δυτικού κόσμου, η Ελλάδα βρίσκεται στη χειρότερη, κατά την άποψή μου, περίοδο που θα μπορούσε να βρεθεί μετά τη μεταπολίτευση. Ένα εσωτερικό πολιτικό σκηνικό κατακερματισμένο, απαξιωμένο, ένα πολιτικό σκηνικό το οποίο έχει προκαλέσει, θα μπορούσε να πει κανείς, την αγανάκτηση του κόσμου εδώ στη χώρα μας, και μια κυβέρνηση η οποία κινείται στην κυριολεξία στην αντίθετη κατεύθυνση των εξελίξεων, εφαρμόζει πολιτικές τόσο στην εξωτερική πολιτική αλλά και τώρα με την οσμή των σκανδάλων στο εσωτερικό, εφαρμόζει πολιτικές οι οποίες όχι μόνο δεν βοηθούν τη χώρα, αλλά τις δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα. Και αν αυτό δεν αναστραφεί σύντομα, θα στοιχήσει τα μέγιστα στη χώρα και στους Έλληνες πολίτες, στο έθνος μας, στην πατρίδα μας γενικά, γιατί πραγματικά είμαστε απόντες από όλες τις εξελίξεις. Όχι μόνο απόντες, αλλά δεχόμαστε και σφαλιάρες σε καθημερινή βάση. Και αυτό που συμβαίνει στο εσωτερικό, με το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ που αναφέρατε, με άλλα πράγματα τα οποία ακούγονται, με το γεγονός αυτά που έγιναν στη Βουλή πρόσφατα, τα οποία πλήττουν ευθέως τη θεσμική αξιοπιστία στο εσωτερικό της χώρας μας, δημιουργούν κατά την άποψή μου τεράστιο πρόβλημα και βαθιά ανησυχία σε σκεπτόμενους ανθρώπους και σε αυτούς που πονάνε και αγαπάνε την πατρίδα. Επειδή γνωρίζουμε ότι είστε αρκετά κοντά στο θέμα αυτό, θα θέλαμε να μας πείτε ποια είναι η άποψή σας για την διακήρυξη που κατέθεσαν 91 συν, πλέον έχουν φτάσει κάποιες χιλιάδες υπογραφές, προσωπικότητες καλώντας προς επιστράτευση, ήταν μάλιστα όρος, 2 πρώην πρωθυπουργούς, και αυτό σε συνδυασμό και με την πρόσφατη συνέντευξη του κυρίου Σαμαρά. Και αν θέλετε, ποια είναι και η εκτίμησή σας για τις πολιτικές κινήσεις που πρέπει να περιμένουμε από αυτούς τους 2 πρώην πρωθυπουργούς? Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε καταρχήν από τη διακήρυξη των 91. Είναι εξαιρετικά θετικό το γεγονός ότι κάποιες προσωπικότητες, καταξιωμένες στο χώρο τους, δείχνουν κάτι που είχαμε πολύ καιρό, πάρα πολλά χρόνια, να δούμε στη χώρα μας. Ότι υπάρχουν κάποιοι καταξιωμένοι στο χώρο τους πολίτες, επαγγελματίες, οι οποίοι ανησυχούν και παρακολουθούν στενά τις εξελίξεις. Ότι ενδιαφέρονται. Και κυρίως το γεγονός ότι αποφάσισαν να το εκφράσουν αυτό, να μιλήσουν δημόσια, να τοποθετηθούν δημόσια. Τώρα όσον αφορά την πρόσκλησή τους κατά κάποιο τρόπο προς τους 2 πρώην πρωθυπουργούς, τον Κώστα τον Καραμανλή και τον Αντώνη τον Σαμαρά, αυτό δείχνει αυτό που ανέφερα προηγουμένως, και εδώ εκφράζω την προσωπική μου γνώμη, ότι δηλαδή είναι τέτοια η απαξίωση του πολιτικού σκηνικού αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, με όλα αυτά που συμβαίνουν και με τις πολιτικές που εφαρμόζει η κυβέρνηση τόσο σε θεσμικό επίπεδο αλλά και σε επίπεδο επί της πρακτικής της πολιτικής, εξωτερική πολιτική, εσωτερική πολιτική, που οι άνθρωποι αυτοί εξέφρασαν αυτή την ανησυχία, αυτή την αγωνία και ζητούν να γίνει κάτι, να υπάρξει κάτι, μια νέα εκκίνηση, κάτι καινούριο, να σηκωθεί ξανά η πατρίδα μας, το έθνος, το πολιτικό σύστημα. Εξαιρετικά θετικό αυτό. Τώρα, όσον αφορά
επίκλησή τους προς τους πρώην πρωθυπουργούς. Αναφέρατε την πρόσφατη συνέντευξη του πρώην πρωθυπουργού του κ. Σαμαρά στο Βήμα της Κυριακής. Νομίζω ότι επειδή ερωτήθηκε για το συγκεκριμένο θέμα για το 1991, ο πρώην πρωθυπουργός ήταν σαφής. Είπε ότι τον βρίσκουν σύμφωνο τα περισσότερα από αυτά που αναφέρονται στη διακήρυξη του 1991, ότι είναι θετικό ότι ενεργοί πολίτες και μάλιστα προσωπικότητες καταξιωμένες στον χώρο τους εκφράζουν αυτή την αγωνία και αποφασίζουν να τοποθετηθούν δημόσια, να βγούνε προς τα έξω και να το πούνε. Και όσον αφορά την πρόσκληση, να το πω έτσι, ο κύριος Σαμαράς ήταν σαφής ο πρώην πρωθυπουργός. Τι είπε? Αυτά έχω να σας πω προς το παρόν. Αυτό επιδέχεται πολλές ερμηνείες, ανάλογα πώς το αντιμετωπίζει κανείς, πώς αντιμετωπίζει την πρωτοβουλία, πώς αντιμετωπίζει τον πρώην πρωθυπουργό. Δίνει και την ερμηνεία. Όσον αφορά εμένα, την προσωπική μου ερμηνεία, αυτό που θα μπορούσα να πω είναι το εξής, ότι ο Αντώνης Σαμαράς, πρώτον, όσο με αφορά, και είχα γράψει και ένα σχετικό άρθρο στην εφημερίδα Political την επόμενη τη διακήρυξη των 91 προσωπικότητων, λέγοντας το εξής. Πρώτον, ο Αντώνης Σαμαράς, κατά την προσωπική μου άποψη, δεν χρειάζεται εκπροσώπους. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Μιλάει ο ίδιος, με κόστος, με παρησία, για όλα, τοποθετείται, εκφράζει ανησυχίες, προειδοποιεί και έχει δικαιωθεί. Θα έλεγα, διαβάζοντας με πολύ προσοχή και εξαιρετικά θετικό πρόσημο όσο με αφορά τη διακήρυξη των 91, ότι αυτά που λέγονται μέσα στη διακήρυξη ταυτίζονται με αυτά που κατά καιρούς έχει πει και συνεχίζει να λέει με έμφαση ο πρώην πρωθυπουργός. Επίσης πιστεύω ότι αυτό που αποκομίζω εγώ είναι ότι το ακούει αυτό που έκαναν οι 91 πλάσ, όπως είπατε πολύ σωστά. Ακούει την ανησυχία. Γιατί αυτή η ανησυχία των 91 δεν είναι μόνο το 91. Κατά την προσωπική μου άποψη είναι η ανησυχία της πλειοψηφίας, της συντριπτικής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Άλλωστε το απέδειξαν τα τέμπη. Ο κόσμος αυτά πλέον του εκατομμυρίου που κατέβηκε στο δρόμο. Πιο μαζικές διαδηλώσεις που έχουν γίνει στην ιστορία. Δεν ήταν κόσμος αποκλειστικά για τα τέμπη. Τα τέμπη ήταν το σημείο έκρηξης, της αγανάκτησης, της αγωνίας του ελληνικού λαού για αυτά που συμβαίνουν. Και δυστυχώς, θα το επαναλάβω, έχουμε μια κυβέρνηση η οποία αρνείται επίμονα να αντιμετωπίσει αυτή την αγωνία, αυτή την ανησυχία, αυτή την απογοήτευση που εκφράζεται από τους Έλληνες πολίτες, που τηρεί μια στάση ότι εγώ προχωράω σε αυτά στην ατζέντα που έχω, η οποία ατζέντα έχει ιτηθεί κατά κράτος και προς τα έξω και εσωτερικά. Έχουν γίνει όλες οι λάθος κινήσεις και το αποδεικνύουν τα γεγονότα και οι εξελίξεις και δυστυχώς συνεχίζουν να ακολουθούν αυτή την πορεία ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνησή του, χωρίς να δείχνουν ούτε στο ελάχιστο ότι αφουγκράζονται αυτή την ανησυχία και αυτή την απογοήτευση. Πάμε τώρα στο στοιχείο σας, στα εξωτερικά θέματα και συγκεκριμένα στις ΗΠΑ, όπου θα θέλαμε να μας σχολιάσετε την γενικότερη κατάσταση στο εσωτερικό της χώρας όσον αφορά τον πρόεδρο Τραμπ, ο οποίος έχει ανοίξει πολλά μέτωπα. Πρόσφατο το μέτωπο της Fed με τον επικεφαλής τον κύριο Πάουελ, αλλά και οι προστριβές που υπήρχαν με το κίνημα MAGA, με τον Elon Musk, η επίθεση εκατέρωθεν με τον Ομπάμα και το σκάνδαλο Epstein, όλα αυτά συνθέτουν ένα σκηνικό το οποίο θα θέλαμε να μας το σχολιάσετε, αλλά και να μας πείτε εάν σε κάποιο βαθμό επηρεάζει και την εξωτερική πολιτική της κυβέρνησης Τραμπ ή όλη η κατάσταση στη χώρα. Βάλατε πολλά θέματα τα οποία είναι εξόχως σημαντικά το κάθε ένα ξεχωριστά. Να ξεκινήσω από το γεγονός ότι εκείνο που δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς είναι ότι από την πρώτη στιγμή στις 20 Ιανουαρίου του 2025 που ο Ντόναλντ Τραμπ ανέλαβε τη θητεία του, τη δεύτερη θητεία του ως πρόεδρος των ΗΠΑ, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι όλες του οι κινήσεις, οι πολιτικές, οι αποφάσεις, το πώς διάγει γενικώς ως πρόεδρος και η κυβέρνησή του γενικά, είναι America First, πρώτα η Αμερική. Να ξεκινήσουμε από το κομμάτι της οικονομίας. Και δυστυχώς, εδώ θα πω ότι παρακολουθώ, επειδή είμαι ένας άνθρωπος που είναι το αντικείμενό μου και το αγαπάω αυτό το πράγμα, παρακολουθώ σε καθημερινή βάση
τη δημόσια συζήτηση και διεθνώς και εσωτερικά. Βλέπω ακόμα εδώ στη χώρα μας και έγκριτους καθηγητές, για παράδειγμα πανεπιστημιακούς, πρόσφατα, χθες προχθές άκουγα, δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα, έγκριτο ακαδημαϊκό, ο οποίος αναφέρθηκε στους δασμούς, για παράδειγμα, που θίξατε το θέμα της οικονομίας. Και τι έλεγε? Ότι οι δασμοί θα πλήξουν τις τιμές, θα ανεβάσουν τον πληθωρισμό, θα επηρεάσουν τη διεθνή οικονομία, μια καταστροφολογία γενικώς. Η οποία δυστυχώς για τον συγκεκριμένο άνθρωπο και για πολλούς άλλους που υποστηρίζουν αυτά και συνεχίζουν να τα λένε στην κοινή γνώμη τη δική μας την ελληνική, δεν ευσταθούν. Το κέρδος της Αμερικής σε πραγματικό χρήμα από τους δασμούς είναι εκατοντάδες εκατομμύρια και συνεχώς αυξάνεται. Ο Αμερικανός πρόεδρος μέσω της πολιτικής των δασμών, που είναι ένα σκληρό διαπραγματευτικό χαρτί, αυτό είναι οι δασμοί για όσους δεν καταλαβαίνουν με απλά ελληνικά, έχει καταφέρει και συνεχώς καταφέρει να πετυχαίνει διμερείς εμπορικές συμφωνίες με μεγάλες οικονομίες, πολύ προσοδοφόρες για την Αμερική, που αλλάζουν εκ βάθρων τη λογική που διεξάγεται πλέον το διεθνές εμπόριο, όλες αυτές οι συμφωνίες και η πολιτική αυτή των δασμών, και γενικά δεν έχει υπάρξει καταστροφή. Ο πληθωρισμός στην Αμερική πέφτει, η οικονομία είναι σε άνθηση, υπάρχουν κάποιοι τριγμοί και υπήρχαν και κάποια θέματα με τις θέσεις εργασίας που είχαν βγει άλλα νούμερα στην αρχή, αλλά βγήκαν καινούργια προς τα κάτω, ότι δεν ήταν τόσες πολλές. Πράγμα που εδώ να επισημάνω ότι σε όρους οικονομίας θα έπρεπε να έχει βοηθήσει και στηρίξει μία απόφαση του Προέδρου της ΦΕΔ, του κυρίου Πάουελ, να μειώσει τα επιτόκια που ζητάει ο Πρόεδρος Τραμπ, ενώ τα είχε μειώσει προεκλογικά για να βοηθήσει την κυρία Χάρις και μάλιστα 75 μονάδες βάσης, σε μια στιγμή που δεν έπρεπε να το κάνει και συμφωνούσαν όλοι οι οικονομολόγοι σε αυτό, και όπως εξελίχθηκαν τα γεγονότα απέδειξαν ότι δεν έπρεπε να το κάνει, και τώρα που πρέπει να το κάνει δεν το κάνει. Αλλά γενικά, στο κομμάτι της διεθνούς οικονομίας, ο Αμερικανός πρόεδρος δείχνει ότι αυτός είναι που έχει δίκιο και τη δικιά του πολιτική αποδίδει. Ούτε εκτοξεύτηκαν οι τιμές στο σούπερ μάρκετ, για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος που μιλάμε για τους Αμερικανούς πολίτες, ούτε υπήρξε αυτή η καταστροφή που προέβλεπαν, και δυστυχώς εδώ στη χώρα μας και αλλού πολλοί συνεχίζουν να προβλέπουν, ενώ μάλιστα πρέπει να θεωρούνται και θεωρούνται ειδικοί και δεν έπρεπε να το κάνουν αυτό. Για τον Elon Musk. Όπως όλοι είχαμε δει στις κάμερες και μπροστά στα μάτια μας, από όταν ανέλαβε την προεδρία ο Αμερικανός πρόεδρος, ο Ντόναλντ Τραμπ, ήταν σχεδόν αυτοκόλλητη με τον Elon Musk. Και ξαφνικά είδαμε αυτή την ένταση λόγω του νομοσχεδίου του μεγάλου, των φοροαπαλλαγών που πέρασε ο Ντόναλντ Τραμπ, της αύξησης του ορίου του ελλείμματος και όλο αυτό το τεράστιο νομοσχέδιο, το ένα μεγάλο όμορφο νομοσχέδιο, όπως το είπε ο Αμερικανός πρόεδρος. Και υπήρξε αυτή η ένταση. Εκεί έχεις να κάνεις με δύο πολύ ισχυρές προσωπικότητες. Αλλά η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο ισχυρών προσωπικότητων ποια είναι και πρέπει να την καταλάβει ο κόσμος. Ο Ντόναλντ Τραμπ κάθεται στο Οβάλ γραφείο και είναι ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Έχει να εξετάσει πάρα πολλά πράγματα όταν παίρνει κάποιες αποφάσεις. Και κυρίως έχει να λάβει σοβαρά υπόψη του τις ισορροπίες που πρέπει να κρατήσει και τη στρατηγική που πρέπει να ακολουθήσει με το Αμερικανικό Κογκρέσο για να περάσει ένας νόμος. Πρέπει να κάνει κάποιες παραχωρήσεις, αλλού να είναι σκληρός, δηλαδή να είναι ισορροπιστής. Ο Elon Musk είναι ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο. Μπορεί να νομίζει ότι μπορεί να πει κάτι και να το περάσει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα στην Αμερική και στο πολιτικό της σύστημα. Αλλά επί της ουσίας, για να πούμε, και να το κλείσουμε αυτό το θέμα, μόλις προχτές είδατε ότι ο Elon Musk έδωσε 15 εκατομμύρια ευρώ σε οργανισμό που στηρίζει τον Τραμπ και το μεγάλο όμορφο νομοσχέδιο. Άρα ήταν μία έκρηξη προσωπικότητων, θα την έλεγα εγώ, που σιγά σιγά όσο περνάει ο χρόνος θα λιένεται, θα αμβλύνονται οι διαφορές. Να μην περιμένουμε τα περί νέου κόμματος μας. Όπως είδατε, ανακοίνωσε το νέο κόμμα, είπε ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα κόμμα και αυτό έσβησε. Ο Ντόναλντ Τραμπ, για όσοι δεν το καταλαβαίνουν αυτή τη στιγμή, είναι πανίσχυρος. Γιατί πρώτον οι πολιτικές του, αυτές που έχει εξαγγείλει και τις εφαρμόζει παρεπτόντως κατά γράμμα, σπάνιο για πολιτικό στο σύνολο του πλανήτη συνήθως. Άλλα μας λένε, άλλα κάνουν, και εδώ στη χώρα μας, ειδικά αυτή την εποχή, πρέπει να το αντιλαμβανόμαστε όλοι πλέον αυτό, από το μικρό παιδί μέχρι τον μεγαλύτερο σε ηλικία, διότι έχουμε μια κυβέρνηση και ένα πρωθυπουργό, οι οποίοι μετά από 6 χρόνια άλλα μας είχαν πει και άλλα βλέπουμε. Αλλά ο Ντόναλντ Τραμπ είναι πανίσχυρος γιατί τον στηρίζουν οι Αμερικανοί πολίτες. Τον στηρίζει ο Αμερικανός πολίτης, ο μέσος Αμερικανός πολίτης, η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών, γιατί αποδίδουν οι πολιτικές του. Στην εξωτερική πολιτική μιλάμε για κοσμογονία.
Αυτό που ξέραμε έχει αλλάξει όλο. Εδώ, σε προηγούμενη συνέντευξη, για να πω την εισαγωγή εν ώψη της πιο βαθιά συζήτησης που θα κάνουμε, σας είχα πει σε προηγούμενη συνέντευξη ότι όσοι δεν καταλαβαίνουν, ειδικά μετά την 20η Ιανουαρίου που ανέλαβε τον Ντόναλντ Τραμπ την Προεδρία, ότι το manual, το εγχειρίδιο διεθνούς πολιτικής που έχει αλλάξει πλήρως το πώς εφαρμόζεται, δεν μπορούν να κάνουν σωστή ανάλυση. Και αυτό αποδεικνύεται κάθε μέρα. Το America First είναι ξεκάθαρο για τον Αμερικανό πρόεδρο στην εξωτερική πολιτική. Έχει έναν καταπληκτικό που ακόμα και για τα δεδομένα της Αμερικής στο εσωτερικό αποτελεί έκπληξη, ακόμα και για το κίνημα Μάγκα, το οποίο ήταν λίγο σφιγμένο με τον Μάρκο Ρούμπιο, τον Υπουργό Εξωτερικών. Έχει εξελιχθεί σε έναν απίθανο Υπουργό Εξωτερικών, ίσως τον καλύτερο μεταπολεμικά, όπως πηγαίνει το πράγμα αν δεν αλλάξει κάτι. Έναν επίσης αντιπρόεδρο, ο οποίος είναι εκτελεστικός αντιπρόεδρος, κάτι επίσης σπάνιο για τα δεδομένα της πολιτικής των ΗΠΑ. Δηλαδή, ο J.D. Vance, ο αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, που είχε κατηγορηθεί ο Ντόναλντ Τραμπ όταν τον επέλεξε, είπαν εντάξει, ίσως είναι σκληρός, δεν είναι έμπειρος, όλα αυτά, και έχει αποδειχτεί εξαιρετικός. Είναι ένας εκτελεστικός αντιπρόεδρος με άμεση συμμετοχή στην εφαρμογή της πολιτικής. Άλλωστε έχει προκαλέσει διεθνώς σφοδρές αντιδράσεις για την αμεσότητά του και για την ειλικρίνειά του και ειδικά για το χάλι που επικρατεί στην Ευρώπη. Θυμόμαστε το Μόναχο. Ακριβώς. Και έχει δικαιωθεί και αυτός. Καλή ώρα θα μπορούσα να κάνω μια σύγκριση εδώ, να κάνω ένα λογοπαίγνιο και να πω το εξής. Ο J.D. Vance μου θυμίζει τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος σε αυτά που έχει προειδοποιήσει και σε αυτά που έχει επισημάνει έχει δικαιωθεί από τις εξελίξεις και τα γεγονότα πανηγυρικά. Δεν μπορεί να τον αμφισβητήσει κανείς. Αυτά που έχει πει για παράδειγμα ο J.D. Vance για την Ευρώπη επιβεβαιώνονται κάθε μέρα. Γι' αυτό κάνω αυτή τη σύγκριση, για να δώσω έτσι μια εικόνα στον κόσμο που μας βλέπει και μας ακούει. Άρα λοιπόν, σε όλα τα επίπεδα ο Ντόναλντ Τραμπ πηγαίνει πολύ καλά. Αυτό δεν σημαίνει ότι στην πορεία, στην εξέλιξη της προεδρίας του δεν μπορεί να υπάρξουν ανακατατάξεις ή προβλήματα ή οτιδήποτε, και κυρίως το κομβικό σημείο, γιατί οι Έλληνες πολίτες εδώ δεν οφείλουν να γνωρίζουν σε λεπτομέρεια και εις βάθος το πολιτικό σύστημα της Αμερικής, όλα θα κριθούν στις εκλογές του Νοεμβρίου του 2026, τις ενδιάμεσες για το Κογκρέσο, για τη Βουλή και τη Γερουσία, όπου θα κριθεί το σύνολο της Βουλής που κρίνεται κάθε 2 χρόνια για επανεκλογή και το 1/3 της Γερουσίας. Αν εκεί ένα από τα 2 νομοθετικά σώματα το χάσει ο Ντόναλντ Τραμπ, οι Ρεπουμπλικάνοι δηλαδή, στην ουσία θα σας το πω έτσι ομά, τελειώνει και η προεδρία του. Γιατί δεν θα μπορεί να περνάει νομοσχέδια, δεν θα μπορεί να εφαρμόζει πολιτική, θα τον μπλοκάρουνε, δεν θα κινείται τίποτε, να το πω έτσι. Γιατί έτσι είναι το σύστημα το πολιτικό της Αμερικής. Εγώ βέβαια είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι ακριβώς επειδή πετυχαίνουν οι πολιτικές του, ακριβώς επειδή έχει καταφέρει κάτι που χρειαζόμαστε κι εμείς εδώ και δεν το έχουμε, να ανυψώσει το ηθικό των Αμερικανών, να ανυψώσει την εθνική του συνείδηση, να τους δημιουργήσει μια αισιοδοξία ότι η Αμερική, η χώρα τους πάει καλά, πιστεύω ότι δεν θα τις χάσει. Ακόμα και να είναι οριακή πλειοψηφία όπως είναι τώρα στη Βουλή των Αντιπροσώπων, εγώ πιστεύω ότι θα διατηρήσει και τα 2 νομοθετικά σώματα, αλλά αυτό μένει να το δούμε. Θα κρυθούν όλα στην κάλπη, και για την Αμερική, επειδή τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά, είναι πολύ νωρίς να πούμε το οτιδήποτε. Πάμε τώρα στα πιο κοντινά μας, στη συμφωνία, όπως είπατε πριν, για τους δασμούς μεταξύ ΗΠΑ και Ευρώπης, που είδαμε την κυρία Φόντερ Λάιεν να την υπογράφει με τον πρόεδρο Τραμπ στην Σκωτία, η οποία δεν έχουμε ξαναδεί τόσο μονομερώς επωφελή, δηλαδή μόνο για τα αμερικανικά συμφέροντα πλην των γερμανικών αυτοκινήτων, συμφωνία την οποία μάλιστα να πανηγυρίζουμε κιόλας εμείς. Θα θέλαμε το γενικό σας σχόλιο, γιατί αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε στην πλευρά η οποία δεν επωφελείται από τη συμφωνία, αλλά και αν υπάρχουν, εξ όσων γνωρίζετε, τρόποι για τις ελληνικές τουλάχιστον εξαγωγές να ελιχθούν για να μην επηρεαστούν σε τέτοιο βαθμό από αυτή τη συμφωνία όσο το σύνολο της Ευρώπης. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και πολύ σοβαρή ερώτηση για τη χώρα μας και γενικά για την Ευρώπη. Ξεκινώντας να πω 2 πράγματα. Το πρώτο, η υπογραφή αυτής της συμφωνίας από την κυρία Φόντερ Λάιεν με τον Αμερικανό πρόεδρο επιβεβαίωσε κάτι που κάποιοι από εμάς λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά ειδικά τα τελευταία χρόνια, την πλήρη ανυπαρξία γεωπολιτικά της Ευρώπης
και το γεγονός δυστυχώς ότι δεν παίζει κανέναν ουσιαστικό ρόλο στις διεθνείς εξελίξεις. Είναι ένας πολιτικός νάνος, να το πω έτσι, στη διεθνή σκακέρα. Και αυτό συμβαίνει με αποκλειστική ευθύνη των Βρυξελών, των τραγικών Βρυξελών, που ηγείται η κυρία Βόντερ Λάιεν ως πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της χειρότερης, κατά την προσωπική μου άποψη, Ευρωπαϊκής Επιτροπής που έχει περάσει στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για όσους πραγματικά αγαπάνε την Ευρώπη, σαν εμάς, γιατί εμείς πραγματικά αγαπάμε την Ευρώπη, αυτό το πράγμα πρέπει να τελειώσει. Προχώρησε σε μία, στην ουσία, υπογραφή συμφωνίας υποτέλειας η κυρία Βόντερ Λάιεν και κυρίως, όπως αποδείχτηκε από τις αντιδράσεις, σε μία συμφωνία για την οποία δεν είχε ρωτήσει τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις, τους εταίρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί σίγουρα δεν θα είχαν συμφωνήσει, οι περισσότερες τουλάχιστον, και πολύ μεγάλες, πλην της Γερμανίας για δικούς τους λόγους. Αλλά τι μας έχει αποδείξει η Γερμανία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και η Ελλάδα το έχει δεχτεί στο πετσί της, ειδικά μάλιστα επί κυβερνήσεως του Αντώνη Σαμαρά, που τράβηξαν το χαλί από την ελληνική κυβέρνηση, γιατί πήγαινε να βγάλει τη χώρα περήφανα από το σκοτάδι των μνημονίων, του τράβηξαν το χαλί για να φέρουν τους ανεκδίγητους που ήρθαν μετά και οδήγησαν τη χώρα ξανά σε χειρότερα μνημόνια. Αλλά απέδειξε ακριβώς αυτό το πράγμα, την ανεπαρξία οποιασδήποτε στρατηγικής σκέψης και προετοιμασίας των Βρυξελών, της γραφειοκρατίας της χρυσοκάνθαρης που ακριβοπληρώνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν παράγει τίποτε θετικό για τον Ευρωπαίο πολίτη. Αυτή η συμφωνία, για παράδειγμα, θα σας πω πολύ σύντομα ένα πολύ σημαντικό πράγμα που ενδιαφέρει και τη χώρα μας, γιατί και έχει να κάνει με την ερώτηση που μου είπατε τι μπορούμε να κάνουμε. Στην ουσία εξαφανίζει την ΚΑΠ, την κοινή αγροτική πολιτική, για την οποία βέβαια έχουμε μια κυβέρνηση που μόνο αγροτική πολιτική δεν έχει. Η αγροτική πολιτική για τη σημερινή κυβέρνηση δυστυχώς εκφράζεται στο σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠ. Στη μάσα, να το πω λαϊκά. Ας προκαλέσω, αλλά σε αυτό εκφράζεται. Αν δεν εννοείται αγροτική πολιτική σήμερα, έχουμε το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠ και το μοίρασμα μεταξύ μετέρων των χρημάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για τα οποία έχει καθίσει στο σκαμνί η Ελλάδα και πολύ φοβάμαι ότι έρχονται και άλλα χειρότερα. Αλλά αυτό σημαίνει αυτή η συμφωνία που υπέγραψε η κυρία Βόντερ Λάιεν, γιατί δεν έχουμε στρατηγική. Όπως δεν έχει, όπως είπα, στρατηγική καμία σε αυτό το κρίσιμο για τη χώρα μας, το αγροτικό ζήτημα και την αγροτική πολιτική, η παρούσα ελληνική κυβέρνηση. Και όχι μόνο η παρούσα ελληνική κυβέρνηση. Και τα κόμματα όλα που βρίσκονται στο κοινοβούλιο σήμερα, γι' αυτό έχει αποσαφρωθεί και έχει απαξιωθεί πλήρως το πολιτικό σκηνικό της χώρας και χρειάζεται άμεσα κάτι καινούριο, καθαρό, που να είναι αποδεδειγμένα καθαρό, με εμπειρία, για να βγάλει τη χώρα και να την ξαναβάλει στις ράγες της κανονικότητας, τουλάχιστον. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και μετά θα δούμε όλα τα άλλα. Πρέπει να επανέλθουμε στην κανονικότητα, να γίνουμε μια σοβαρή χώρα. Εδώ μιλάμε για πλήρη διάλυση. Οπότε, ποια είναι η πρότασή σας και με ποιο τρόπο θα μπορούσε, δεν μας απαντήσετε σε αυτό, με ποιο τρόπο θα μπορούσαν οι ελληνικές εξαγωγές να προστατευτούν με κάποιες διμερείς συμφωνίες ή με. Σαφέστατα. Αξιοποιώντας και τους ομογενείς της Αμερικής. Δηλαδή δεν το αποκλείουμε. Σαφέστατα. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί το βλέπουμε με τις συμφωνίες που κάνουν άλλες χώρες ανά την εμφύλιο, ακόμα και ευρωπαϊκές χώρες. Η κυρία Μελώνη, για παράδειγμα, δουλεύει πολύ έξυπνα για τη χώρα της. Ο κύριος Όρμπαν δουλεύει πολύ έξυπνα για τη χώρα του. Η Πολωνία επίσης. Άλλες χώρες προχωράνε σε επαφές με τις ΗΠΑ σε διάφορα ζητήματα και όλα αυτά. Βέβαια, για να είμαστε απολύτως δίκαιοι, υπάρχουν και κάποιοι περιορισμοί στο τι μπορεί να κάνεις λόγω το ότι είμαστε μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρ' όλα αυτά, όμως, επανέρχομαι σε αυτό που είπα πριν από λίγο. Αυτό προϋποθέτει μια κυβέρνηση που έχει στρατηγική, που έχει πολιτική. Όχι μια κυβέρνηση που αποδεικνύεται κάθε μέρα δυστυχώς ότι είναι μια κυβέρνηση που το μόνο που την ενδιαφέρει είναι να καθίσει στην καρέκλα, να παραμείνει στην καρέκλα και να σωθεί από τον οριμαγδό της οσμής σκανδάλων που επικρατεί αυτή τη στιγμή στη χώρα και από τις σφαλιάρες που τρώμε στο διεθνή τομέα. Και για να το πετύχεις αυτό που είπατε με την Αμερική, να κάνεις αυτή τη συμφωνία και να χρησιμοποιήσεις και τους ομογενείς μας και όλα αυτά, θα πρέπει η αμερικανική κυβέρνηση να σε παίρνει στα σοβαρά. Εκεί δεν υπάρχουμε καθόλου. Οπότε πάμε στο επόμενο ερώτημα που αφορά ακριβώς αυτό. Βλέπουμε ότι ο πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Τόμ Μπάρακ, στην Άγκυρα, είναι υπερδραστήριος, προωθώντας στην ουσία τα τουρκικά συμφέροντα και ταυτόχρονα είναι και ειδικός απεσταλμένος για τη Συρία.
Στη δική μας περίπτωση, για την άφιξη της κυρίας Γκίλφοιλ δεν γνωρίζουμε ουσιαστικά τίποτα. Οπότε θα θέλαμε να μας πείτε πώς εξηγείται αυτό σε ένα μέρος του κόσμου, στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, που είναι κρίσιμη σημασία για τα συμφέροντα των ΗΠΑ, να μην έχουμε πρέσβη τόσους μήνες. Πώς μας επηρεάζει αυτό και αν ξέρετε, αν γνωρίζετε, πότε να αναμένουμε την πρέσβυρα. Λοιπόν, να πάρουμε το διαδικαστικό, το οποίο είναι και λίγο το πιο έτσι, όχι τόσο καυτό, να το πω έτσι. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να διαβάζει κανείς ή να βλέπει σενάρια συνωμοσίας πίσω από την αργοπορία το να έλθει η κυρία Γκίλφοιλ στην Ελλάδα, να αναλάβει την θέση της πρέσβεως των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό που συμβαίνει έχει να κάνει καθαρά με το εσωτερικό παιχνίδι, το πολιτικό στις ΗΠΑ. Αυτή τη στιγμή η δημοκρατική, και βρισκόμαστε ενώπιον, ο πρόεδρος Τραμπ έχει ζητήσει να μην κλείσει η γερουσία για να επικυρωθούν αυτοί που οι υποψήφοι του που δεν έχουν επικυρωθεί οι κυβερνητικές θέσεις ανάμεσά τους και η κυρία Γκίλφοιλ. Μένει να δούμε αν ο επικεφαλής της γερουσίας, της πλειοψηφίας, ο γερουσίας της Θούν, ο Ρεπουμπλικάνος, θα κρατήσει ανοιχτή σε ενεργεία τη γερουσία το καλοκαίρι. Αλλά σε κάθε περίπτωση οι δημοκρατικοί έχουν μπλοκάρει όπως μπορούν λόγω του συστήματος την προώθηση της επικύρωσης των υποψηφίων. Γι' αυτό θα καθυστερήσει η κυρία Γκίλφοιλ. Αλλά σε κάθε περίπτωση έχει αφιχθεί στην Ελλάδα ήδη ο νέος επιτετραμένος, ο νούμερο 2 της πρεσβείας, που είναι διπλωμάτης καριέρας εξαιρετικός, με βαθιά εμπειρία, με θέσεις στο State Department που είχαν να κάνουν με την Ευρώπη, αρμόδιος για την Ευρώπη και όλα αυτά. Δεν υπάρχει πρόβλημα στη λειτουργία της πρεσβείας και στην εφαρμογή και στις διαπραγματεύσεις με την κυβέρνηση επί της ουσίας με την Αμερικάνικη πρεσβεία και με την Αμερική. Το πρόβλημα είναι εδώ στην Ελλάδα. Δεν είναι ούτε στην πρεσβεία, ούτε στο γεγονός ότι δεν έχει έρθει η κυρία Γκίλφοιλ ή θα καθυστερήσει. Είναι στο γεγονός ότι έχουν γίνει όλα λάθος. Woke agenda, παρά την κολοτούμπα, μετά. Πολιτική στην Ουκρανία, ακόμα αλλού για αλλού. Από την κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη και την εφαρμογή από τον κύριο Γεραπετρίτη υπό τις εντολές του Πρωθυπουργού. Γενικά, Μέση Ανατολή, σε όλα. Όλα αυτά λοιπόν μας δημιουργούν αυτό το πρόβλημα. Και πιστεύω ότι αν δεν υπάρξει αλλαγή σύντομα, αναφερθήκατε στον κύριο Μπάρακ, τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Άγκυρα. Ένας εξαιρετικά επιτυχημένος επιχειρηματίας, ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται πολύ κοντά στον πρόεδρο, όπως και η κυρία Γκίλφοιλ, στον πρόεδρο Τραμπ, είναι φίλος του. Είναι ένας άνθρωπος που ξέρει και μιλάει τη γλώσσα του Αμερικανού Προέδρου λόγω της πορείας του ως επιχειρηματίας. Ένας άνθρωπος ο οποίος, πολύ σωστά είπατε, προωθεί επιθετικά και επιτυχημένα, δυστυχώς το λέω, τα συμφέροντα της Αμερικής πρώτα, αλλά και της Τουρκίας, την οποία εκλαμβάνεται ο ίδιος ως ένα σύμμαχο, δυστυχώς. Εκεί κάνει λάθος, αλλά αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Σε σχέση με το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Και θα σας έλεγα το εξής. Θέλω να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, και αυτό συμβουλή από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει περάσει σχεδόν τη μισή του ζωή, αλλά την περισσότερη επαγγελματική του ζωή στην Ουάσιγκτον, στην πρωτεύουσα των ΗΠΑ. Θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και ως δημοσιογράφοι και ως αναλυτές και ως πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, το πώς μιλάμε για Αμερικανούς αξιωματούχους, ακόμα και αν κάνουν λάθος, ακόμα και αν είναι δυσμενής η πορεία τους, οι ενέργειές τους για τα εθνικά μας συμφέροντα. Η απάντηση δεν είναι οι προσωπικές επιθέσεις. Η απάντηση δεν είναι το να επιτιθέμεθα προσωπικά στον κύριο Μπάρακ και να λέμε ο φιλότουρκος, ο έτσι ο αλλιώς. Η απάντηση είναι να έχουμε μια σοβαρή κυβέρνηση εδώ στην Ελλάδα και να διαμορφώνει εθνική στρατηγική, την οποία μπορεί να παρουσιάσει στις Ηνωμένες Πολιτείες, το σημαντικό σύμμαχό μας, και να της εξηγήσει γιατί είναι λάθος η πολιτική και γιατί είναι λάθος ο κύριος Μπάρακ να προωθεί τα συμφέροντα της Τουρκίας όπως τα προωθεί. Όχι να επιτιθόμαστε προσωπικά στο πρόσωπο. Αυτό θα μας κάνει περισσότερη ζημιά από ό,τι καλό. Σαφές. Θα επανέλθουμε στον κύριο Μπάρακ σε σχέση με τη Μέση Ανατολή, αλλά πριν από αυτό, ας πάμε στο Ουκρανικό, που έχουμε και εκεί κάποιες κινήσεις και εξελίξεις. Φαίνεται αρχικά ότι ο μόνος που όντως θέλει τον τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία είναι ο πρόεδρος Τραμπ, δεδομένου το ότι έχει δεσμευτεί και προεκλογικά γι' αυτό.
Για να το επιτύχει, από ό,τι καταλαβαίνουμε, έχει κάνει κάποιες κινήσεις από το να στείλει τα υποβρύχια, τα πυρηνικά προς εκείνη την κατεύθυνση. Αυτό δεν έχει να κάνει απαραίτητα με την Ουκρανία, έχει να κάνει κυρίως με τη συμπεριφορά της Ρωσίας και του κυρίου Μετβέντεφ. Θα θέλαμε να μας το εξηγήσετε ακριβώς αυτό. Είναι οι κυρώσεις που που λέει ότι θα επιβάλλει στους εταίρους της Ρωσίας, είναι ακόμα και τα τελεσίγραφα ή μάλλον καλύτερα τα χρονικά περιθώρια που έχει δώσει στον πρόεδρο Πούτιν για τον τερματισμό του πολέμου. Θεωρείτε ότι θα τα καταφέρει και θα δούμε επιτέλους τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία με αυτές τις κινήσεις? Είναι το πρώτο σκέλος του ερωτήματος. Το δεύτερο είναι, επειδή μας έχει πει ο πρόεδρος Τραμπ ότι κοιτάει προς την Κίνα για το μέλλον, ποιο θεωρείτε μακροπρόθεσμα ότι είναι το σχέδιό του για την Ρωσία, για τις σχέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών Ρωσίας? Δηλαδή, ποια είναι η επόμενη μέρα για τον Τραμπ? Λοιπόν, πολύ κρίσιμα θέματα, πολύ σοβαρά, να τα πάρουμε ένα-ένα από την αρχή. Πρώτον, όντως ο κύριος Τραμπ είχε πει, και με το χαρακτήρα που έχει, τον οποίο γνωρίζουμε όλοι, και εγώ που τον παρακολουθώ 10 χρόνια, τον γνωρίζω πολύ καλά, ότι θα τελειώσω σε 24 ώρες τον πόλεμο στην Ουκρανία. Όταν το έλεγε αυτό ο κύριος Τραμπ, δεν είχε την πλήρη εικόνα. Και βλέπουμε ξαφνικά ότι ο Αμερικανός πρόεδρος που έχει την πλήρη εικόνα της σφαγής που συντελείται, έχουμε μπει στον 4ο χρόνο στον πόλεμο στην Ουκρανία, ως άνθρωπος, γιατί ο Ντόναλντ Τραμπ, ό,τι και να λένε, όσοι λένε και όσοι γράφουν και όσοι αναλύουν, έχει ενσυναίσθηση. Είναι άνθρωπος. Έχει αυτό το ανθρώπινο. Ίσως έχει να κάνει και με το γεγονός ότι έχει μεγαλώσει στο Μπρούκλιν χτίζοντας οικοδομές. Αλλά έχει ενσυναίσθηση. Και θέλει να σταματήσει αυτή η σφαγή. Πίστευε και νομίζω συνεχίζει να πιστεύει σε κάποιο μέχρι ένα βαθμό ότι μπορεί να βρει ένα κανάλι συνεννόησης με τον Ρώσο πρόεδρο του Βλαντιμίρ Πούτιν, που του αρέσει και σαν χαρακτήρα, σας μην το κρύψουμε αυτό. Αλλά την ίδια στιγμή ο πρόεδρος Τραμπ ανακαλύπτει κάτι που ανακαλύπτουν άλλες χώρες, για το πρώτα η Αμερική, για την πολιτική που εφαρμόζει στην εξωτερική πολιτική. Ότι και ο πρόεδρος Πούτιν έχει το δικό του, τη δική του στρατηγική στο μυαλό και δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Γι' αυτό και εγώ και στις αναλύσεις μου και στα γραπτά μου, στην αρθρογραφία μου, είχα πάντα επισημάνει το γεγονός ότι να μην βιάζονται πολύ να τα βλέπουν όλα αγγελικά πλασμένα στη σχέση. Σαφώς ο Ντόναλντ Τραμπ, η στρατηγική του που θα ήθελε είναι να υπάρξει μια ομαλοποίηση στη σχέση με της Ρωσίας και να τη φέρει, να την αποκόψει από αυτό τον εναγκαλισμό στον οποίο οδήγησε τη Ρωσία με την Κίνα η ανόητη πολιτική του Τζο Μπάιντεν, της κυβέρνησης Μπάιντεν. Δηλαδή, δύο ορκισμένους εχθρούς με παραδοσιακή έχθρα και λυκοφιλία, να το πούμε έτσι, και ένταση μεταξύ τους, η ανόητη πολιτική, καταστροφική πολιτική που εφάρμοσε η κυβέρνηση Biden-Harris τους έφερε να έρθουν κοντά και να γίνουν σύμμαχοι. Θα το ήθελε αυτό ο Ντόναλντ Τραμπ. Ανακαλύπτει ότι δεν είναι τόσο εύκολο. Σήμερα, μάλιστα, υπάρχει και μια συνάντηση του κυρίου Γουίτκοφ, του ειδικού απεσταλμένου του, με τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Νομίζω βρίσκεται σε εξέλιξη. Θα δούμε ποια θα είναι τα αποτελέσματα. Αλλά είναι κάτι δύσκολο. Τώρα, πραγματικά ο Ντόναλντ Τραμπ αποδεικνύεται ότι για τους λόγους που ανέφερα πριν από λίγο, τον ανθρώπινο, αυτό που βλέπει, αυτό το δράμα που το είδε, γιατί πλέον είναι πρόεδρος, έχει τις πληροφορίες, το βλέπει σε πραγματικό χρόνο κάθε μέρα, έχει αντιληφθεί ότι πρέπει να τελειώσει. Και είναι ο μόνος που θέλει πραγματικά να το τελειώσει, κυρίως για αυτό το λόγο, να σταματήσει η σφαγή. Έχει τα προβλήματα που ανέφερα με τον Πούτιν. Εδώ ανακαλύπτουμε και τη διαφθορά του καθεστώτος Ζελένσκι. Τι γίνεται με τα λεφτά που έχουν πάει, τι γίνεται όλα αυτά. Αλλά γενικά είναι ένα πολύπλοκο θέμα και είναι ένα γεωπολιτικό θέμα κορυφής για το λόγο που σας ανέφερα. Γιατί πολύ σωστά επισημάνατε ότι ο Ντόναλντ Τραμπ, η στρατηγική της Αμερικής, και θα τη δούμε όταν εκδοθεί και η εθνική στρατηγική στον τομέα της εθνικής ασφάλειας που θα εκδώσει το Πεντάγωνο, που προετοιμάζει αυτή τη στιγμή, ο αντίπαλος είναι η Κίνα, ο βασικός αντίπαλος. Και όλο το φάσμα της εξωτερικής πολιτικής των ΗΠΑ περιστρέφεται η στρατηγική γύρω από την αντιμετώπιση και την ανάσχεση της Κίνας. Το βασικό κομμάτι είναι ότι η Αμερική σε καμία περίπτωση δεν θέλει να επιτρέψει την ηγεμονία της Κίνας στο χώρο της Ασίας. Γι' αυτό και η Αμερική σιγά σιγά στρέφεται στην Ασία. Και βέβαια εκεί, για άλλη μια φορά, και η Ευρώπη και η Ελλάδα αγρώνει-γοράζουν από το τι συμβαίνει. Δεν παίζουν κανένα ρόλο.
Δεν ξέρω, ελπίζω να προλάβουμε να τα συζητήσουμε, αλλά θα θέλαμε σύντομα το σχόλιο σας για την κατάσταση που επικρατεί μεταξύ Ελλάδος και Λιβύης σε 3 βασικούς άξονες. Πρώτο είναι το μεταναστευτικό που είδαμε ουσιαστικά να κάνει τη δουλειά της Τουρκίας η Λιβύη. Δεύτερο είναι η τριμερής που έγινε από τους δυτικούς, ανατολικούς και νότιους γείτονές μας χωρίς εμάς, Μελώνη, Μπέιμπα, Ερντογάν στην Τουρκία. Και τρίτο είναι αυτό που μάθαμε πολύ πρόσφατα, ότι η Έξον αποφάσισε να ξαναξεκινήσει την συνεργασία της με την κρατική εταιρεία πετρελαίων της Λιβύης, η οποία έχει θέσει θέματα για την οριογραμμή με τα δικά μας θαλάσσια οικόπεδα, την ώρα που και εμείς περιμένουμε να δούμε αν θα συμμετέχει στο διαγωνισμό για τις ελληνικές εξορίξεις. Οπότε σε ποια θέση μας βάζει εμάς όλο αυτό το σύστημα? Πολύ σημαντική ερώτηση, θα μου επιτρέψετε, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος, δεν μπορούμε να μιλάμε ατελείωτα. Να αναφερθώ συνολικά στο θέμα, γιατί εμπλέκεται η Τουρκία σε όλο αυτό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι απομονωμένη, με δική της ευθύνη. Αυτό που έγινε με την κυρία Μελώνη, τον κύριο Ερντογάν και τη Λιβύη, οι εξελίξεις με το πώς συμπεριφέρεται η Λιβύη, με το τουρκολιβικό μνημόνιο, με το τι έκανε στον ΟΗΕ, με το τι έκανε με αυτή την τριμερή, με τη συμφωνία που αναφέρατε με την Έξον, με την κινητικότητα που υπάρχει και με όλα αυτά, αποδεικνύουν κάτι πάρα πολύ απλό. Την καταστροφική εξωτερική πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση Μητσοτάκη και ο practitioner, να το πω έτσι, αυτός που κάνει τη δουλειά, ο κύριος Γεραπετρίτης, την πολιτική δηλαδή του κατευνασμού και της υπόκλησης έναντι της Τουρκίας. Έχουμε τεθεί στο περιθώριο σε μια κρίσιμη περιοχή, από τις κρισιμότερες περιοχές για τη διεθνή πολιτική αυτή τη στιγμή και τις διεθνείς εξελίξεις, που είναι η Ανατολική Μεσόγειος, η ευρύτερη περιοχή μας, Μέση Ανατολή και όλα αυτά. Η Ελλάδα είναι απόν από τις εξελίξεις. Λόγω της πολιτικής που εφαρμόζει. Δεν έχουμε στρατηγική για τίποτα. Πώς θεωρείτε ότι θα έπρεπε να δώσουμε το παρόν? Διαμορφώνοντας μια εθνική στρατηγική δικιά μας με βάση το εθνικό μας συμφέρον. Είμαστε χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαστε ο κατεξοχήν δυτικός σύμμαχος στην ευρύτερη περιοχή, ενισχύοντας τα μέγιστα τις συμμαχίες που με πολλή δυσκολία και με πολύ σπουδή και πρόγραμμα είχε καταφέρει να διαμορφώσει ο Αντώνης Σαμαράς ως πρωθυπουργός, με Ισραήλ, με Αίγυπτο, την τριμερή πλάς στις Ηνωμένες Πολιτείες, 3+1. Δεν μπορεί τη στιγμή που η κυρία Μελώνη, για παράδειγμα, είναι ο κατεξοχήν συνομιλητής του Αμερικανού Προέδρου του Ντόναλντ Τραμπ, τη συμπαθεί την κυρία Μελώνη, είναι ταυτισμένη σε πολλές απόψεις, να έχουμε αφήσει όλο αυτό το γήπεδο που λέγεται Ιταλία στην Τουρκία, με όλα αυτά που συμβαίνουν, η αγορά της Πιάτζιο, η επίσκεψη του Ερντογάν εκεί, οι τριμερείς που είπατε τώρα με τη Λιβύη, και εμείς κοιτάμε από το φεγγίτι, ούτε καν κοιτάμε από το φεγγίτι. Δεν νομίζω αν μπορούμε έχουμε τη δυνατότητα πλέον να κοιτάμε τι γίνεται. Και όλα αυτά με ευθύνη της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής που εφαρμόζει ο κ. Μητσοτάκης. Και για να είμαστε και λίγο ειλικρινείς με τον εαυτό μας και να λέμε τα πράγματα με το όνομά της, ποιος έχει προειδοποιήσει για όλα αυτά? Ποιος τα έχει επισημάνει σε ανύπαπτο χρόνο? Ποιος έχει δικαιωθεί από τις εξελίξεις πλέον και τα γεγονότα? Ο Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος διαγράφει από τον Πρωθυπουργό για αυτές τις θέσεις από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν υπάρχει και φιλότιμο πλέον, έχουν καταπέσει όλα, αλλά έχει δικαιωθεί. Πρέπει άμεσα να υπάρξει αλλαγή πορείας, αυτής της καταστροφικής πορείας. Και υπό την παρούσα κυβέρνηση δυστυχώς δεν μπορεί να υπάρξει αλλαγή πορείας. Και να θέλει πλέον ο κύριος Μητσοτάκης και η κυβέρνησή του και αυτό το πολιτικό σύστημα να αλλάξει πορεία λόγω του τρόπου με τον οποίο έχει κινηθεί όλα αυτά τα χρόνια σε όλα τα επίπεδα πολιτικής και προς τα έξω και προς τα μέσα, δεν δύναται να αλλάξει πορεία. Δυστυχώς. Θέλει κάτι καινούριο η χώρα, με εμπειρία, με πρόγραμμα και με ένα βασικό κριτήριο, αυτό το καινούριο. Όχι απλά να αγαπάει την πατρίδα, αλλά να πονάει την πατρίδα. Γιατί βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο που χρειάζεται πρώτα και πάνω απ' όλα αυτό που είπα. Αγάπη για την πατρίδα, αλλά κυρίως πόνο για την πατρίδα. Θέλουμε
να ολοκληρώσουμε, γιατί είναι πραγματικά πολύ δύσκολη και θυελλώδης γύρω μας η διεθνής κατάσταση, να ολοκληρώσουμε τη συνέντευξη, αν γίνεται, κάπως θετικά. Όσο μπορούμε. Τι είναι αυτό από όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, ή μάλλον ποια είναι αυτά τα στοιχεία που, αν ιδανικά είχαμε μια ρεαλιστική και φιλόδοξη εξωτερική πολιτική, ποια είναι αυτά τα στοιχεία που εμείς θα μπορούσαμε να μετατρέψουμε σε ευκαιρίες από αυτά που συμβαίνουν γύρω μας? Πάρα πολλά. Οι δυνατότητες που έχει η Ελλάδα είναι πάρα πολλές. Να ξεκινήσω από το βασικό, που είναι το ενεργειακό. Οι πόροι που υπάρχουν αποδεδειγμένα στη θάλασσά μας, στο Αιγαίο μας, οι υδρογονάνθρακες, όχι μόνο θα μπορούσαν να βοηθήσουν τα μέγιστα, θα την Ελλάδα, όχι θα βοηθούσαν τα μέγιστα την Ελλάδα, αλλά θα έλυναν λίγο πολύ και την ενεργειακή πίεση που υφίσταται η Ευρώπη λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Αλλά πώς να το κάνεις αυτό με την εξωτερική πολιτική της καρπαζιάς, της υπόκλησης και του κατευνασμού? Οι εξορίξεις, ωστόσο, υποτίθεται ότι... Ναι, να το δούμε. Είδαμε τι έγινε με το καλώδιο στην Κάσο, είδαμε τι γίνεται με τις εξορίξεις ότι καθυστερούν. Σε λίγο θα αρχίσει η Λιβύη να βγάζει πράγματα και εμείς ακόμα θα το συζητάμε. Άρα λοιπόν το ενεργειακό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε μια υπερήφανη εξωτερική πολιτική η οποία αρμόζει στη χώρα μας, θα μπορούσαμε να εκμεταλλευτούμε αυτό τον πακτολό πλούτου, όχι μόνο για να παίξουμε κομβικό ρόλο στις διεθνείς εξελίξεις που λαμβάνουν χώρα σήμερα, αλλά κυρίως να λύσουμε και το πρόβλημά μας στο οικονομικό, εσωτερικά. Τον πόνο που υφίσταται ο κόσμος σε καθημερινή βάση. Γιατί το ενεργειακό είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την ακρίβεια, γιατί η ενέργεια την πληρώνουμε ακριβά, ενώ θα μπορούσαμε κάλλιστα να μην την πληρώνουμε αν είχαμε μια υπερήφανη και με σωστό πρόγραμμα και εθνικό πρόσημο εξωτερική πολιτική, με την αντλία της βενζίνης, το πόσο πληρώνουμε τα καύσιμα. Αυτό μεταφράζεται αυτόματα στην παραγωγή, στον αγροτικό τομέα, στην παραγωγή προϊόντων, στη βιομηχανία της χώρας που είναι ανύπαρκτη, σε όλα τα επίπεδα, στην καθημερινότητα δηλαδή του πολίτη, αλλά και στην βαρύτητα που θα είχε η χώρα μας στις διεθνείς εξελίξεις και προς την Αμερική. Αναφερθήκαμε πριν από λίγη ώρα στην κυρία Γκιλφόιλ. Θυμηθείτε τι είπε στην ακρόασή της ενώπιον της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας. Αναφέρθηκε σε αυτό το ρόλο της Ελλάδος. Αναφέρθηκε ποιος? Η κυρία Γκιλφόιλ, και δεν αναφέρεται η ελληνική κυβέρνηση, η οποία κάθεται και τρώει καρπαζιές μέχρι και από τη Λιβύη, κάνει υποκλήσεις στον Ερντογάν και εφαρμόζει μια πολιτική κατευνασμού, υπογράφοντας καταστροφικές διακηρύξεις φιλίας και συνεργασίας με τον πειρατή του διεθνούς δικαίου και τον υποστηρικτή της τρομοκρατίας, Ταγίπ Ερντογάν. Θεωρείτε ότι η εθνική μας περηφάνεια, ο ψυχολογικός παράγοντας και οι εξελίξεις συνδέονται μεταξύ τους? Βεβαίως. Σας ανέφερα προηγουμένως όταν συζητάγαμε για την Αμερική και τον Ντόναλντ Τραμπ ότι ένα από τα βασικότερα πλεονεκτήματα που έχει στη μέχρι στιγμής πορεία της προεδρίας του, της δεύτερης θητείας του, που είναι γύρω στους 7 μήνες, ότι έχει ανυψώσει το ηθικό του Αμερικανού πολίτη. Τον έχει ξανακάνει να πιστέψει στην Αμερική. Έχει, να το πω πολύ απλά, καταστήσει ξανά κάτι που είχε απολέσει η Αμερική κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης Biden-Harris. Έχει ξανακάνει την Αμερική την de jure υπερδύναμη στο διεθνές σύστημα. Και το αισθάνεται αυτός ο Αμερικανός. Το βλέπει στην καθημερινότητα. Έχει ανεψευθεί το ηθικό του, η εθνική του συνείδηση, η περηφάνεια του για την Αμερική. Και αυτό δημιουργεί ένα δυναμισμό στην κοινωνία, στην οικονομία, στην καθημερινότητα, ο οποίος σιγά σιγά αποδίδει όλο και πιο θετικούς καρπούς για την ίδια την Αμερική και τους πολίτες της. Αυτό λείπει από τη χώρα εδώ. Λείπει. Όταν ακόμα και να είναι πολύπλοκα τα θέματα που είναι της εξωτερικής πολιτικής, όταν βλέπει ο Έλληνας πολίτης από τον πιο εκλεπτισμένο και μπασμένο σε αυτά τα θέματα μέχρι τον πιο απλό να τρώει χώρα σφαλιάρες από τη Λιβύη, να μην είναι υπολογίσιμη, να μην εκμεταλλεύεται στο έπακρο, αναγάγοντάς της σε πλήρως στρατηγική τη συνεργασία της με το Ισραήλ, εδώ ακόμα έχουμε ενοχές. Σε λίγο θα τις ξεπεράσει τις ενοχές στη Σαουδική Αραβία, αν δεν τις έχει ξεπεράσει ήδη, και εμείς ακόμα θα ζούμε σε ένα παράλληλο κόσμο όσον αφορά το Ισραήλ. Ή όπως έχουμε ανεκδίκητες καταστάσεις, και όσο ο κύριος Δούκας, τώρα ο δήμαρχος Αθηναίων,
να ξεκινάει καυγά με τον πρέσβη του Ισραήλ στη χώρα μας, με τον στρατηγικό μας σύμμαχο. Ας σοβαρευτούμε λίγο ως χώρα. Αυτό το πολιτικό σύστημα έχει καταρρεύσει και πλέον κάνει ζημιά στη χώρα, κάνει ζημιά στην πατρίδα, κάνει ζημιά στο εθνικό μας συμφέρον και κάνει ζημιά σημαντική στην καθημερινότητα του Έλληνα πολίτη. Προσπαθήσαμε να είναι θετικό. Δυστυχώς είναι τέτοια. Θετικό σου επίλογος. Ειλικρινά και εμένα με θλίβει αυτό το πράγμα. Αλλά δυστυχώς είναι τόσο σοβαρή η κατάσταση και με βλέπετε και μιλάω έτσι με τέτοιο πάθος και μπορεί να βγαίνει αρνητικό. Αυτός μας τα φέρνει όλα την καταστροφή. Δεν είναι η πρόθεσή μου αυτή. Είναι η ακριβώς αντίθετη. Είναι η προσπάθειά μου να ενεργοποιηθεί, όπως για παράδειγμα ενεργοποιήθηκαν οι 91, ο Έλληνας πολίτης και να αρχίσει να μπει στο παιχνίδι, να συμμετέχει για να αποτάξουμε από πάνω μας αυτό τον οριμαγδό που μας έχει βρει τα τελευταία 6 χρόνια. Κύριε Πούκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχολιασμό σας, για το χρόνο σας, για τα φώτα σας. Να είστε καλά. Χίλια ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να κάνετε εγγραφή, μπορείτε να μοιραστείτε το περιεχόμενό σας και να αφήσετε το σχόλιο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.